Ποιες σκέψεις και συναισθήματα σου δημιουργούνται ακούγοντας τον όρο άτομα με ειδικές ανάγκες? Ακούγοντας τον όρο άτομα με ειδικές ανάγκες, καταλαβαίνω πως κάνουμε λόγο για ένα μεγάλο μέρος πληθυσμού της χώρας μας, που έχει σωματικά, κινητικά αλλά και νοητικά προβλήματα. Προσωπικά δεν με παραπέμπει σε αρνητικά συναισθήματα και σκέψεις. Αντίθετα, σκέφτομαι ότι όλοι εμείς είμαστε υπεύθυνοι τόσο ατομικά όσο και συλλογικά για την ποιότητα ζωής των ατόμων αυτών. Ποιος είναι κατά τη γνώμη σου ο καλύτερος τρόπος για να αντιμετωπίζει κάποιος ένα άτομο με ειδικές ανάγκες? Πιστεύω ότι πρέπει να σεβόμαστε τα άτομα με ειδικές ανάγκες, να δεχόμαστε τη διαφορετικότητά τους και να συμβάλλουμε πρακτικά στην διευκόλυνση της ζωής τους. Είναι απαραίτητο να είμαστε δεκτικοί και αλτρουιστές με τα άτομα αυτά. Να τους βοηθάμε σε κάθε ευκαιρία και να τους ενθαρρύνουμε σε κάθε τους προσπάθεια, προκειμένου να αποβάλουν το αίσθημα κατωτερότητας που ίσως τους διακατέχει και να συνειδητοποιήσουν πως όλοι είμαστε ίσοι.